Λοιπόν, το Hack and Slash επέστρεψε μετά από πολλά χρόνια και έχει γυρίσει ο κόσμος ανάποδα. Οι ήρωες έχουν πεθάνει και τα Goblins τρέχουνε το show. Είμαστε λοιπόν με την Goblins on board, τον Μανώλη τον Ζαχαριάδη, τον Βασίλη τον Τζαβδαρίδη και τον Χρήστο τον Γιαννακούλα. Πείτε μας λίγα λόγια για την Goblins on board, την ιστορία της και το υλικό της. Λοιπόν, η Goblins on board είμαστε μια δημιουργική ομάδα. Υπάρχουμε ως Goblins on board από το 2011, αν και νωρίτερα ασχολούμασταν με το αντικείμενο και σαν μέλη της Last Fight Corridor, της LFT, και φυσικά σαν μέλη της παλιάς ομάδας παιχνιδιών Φαντασίας και Ρόνο Θέρμης. Αυτό που κάνουμε όλα αυτά τα χρόνια μέχρι τώρα είναι σχεδιάζουμε τραπέζι εκδοστήτες, δηλαδή είμαστε game designers. Σχεδιάζουμε παιχνίδια και μέχρι τώρα όταν ολοκληρώνονται τα δίνουμε σε εκδότες με την ελπίδα να προχωρήσουν. Ενώ τα τελευταία χρόνια μπήκε Βασίλη στην ομάδα και γυρνάμε σιγά σιγά στις εκδόσεις. Δηλαδή τώρα να επίδουμε τα δικά μας το Ρεπέκα Ελεκτρική. Λίγα λόγια, ένα σχόλιο από τον Μανώλη, ένα σχόλιο από τον Βασίλη. Και λίγο πιο δυνατά. Τι άλλο χρειάζεται να γνωρίζεις? Τι θέλεις? Να το πάμε σιγά σιγά, αφού είστε στρίδια και δημιουργικοί άλλα στρίδια. Easier said than done να πεις ότι ο κάθε αρπιτζάς, ο κάθε παίχτης παιχνιδιών επιτραπεζίων έχει μέσα του ένα δημιουργικό ίστρο, ένα μεράκι, εκπαιδεύεται από τα παιχνίδια που παίζει, το καλλιεργεί. Δεν είναι όμως όλοι φτιαγμένοι να κάνουν αυτό το βήμα. Ήταν αυτό που έκανε σε εσάς το κλικ, του σας έδωσε την αυτοπεποίθηση, το να το τολμήσετε στο χώρο και να συνεχίσετε να μην τα παρατήσετε με την πρώτη δυσκολία που σίγουρα αντιμετωπίσατε πολλές δυσκολίες. Πολλές. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα εμείς μπήκαμε στον χώρο του σχεδιασμού όταν μας προτάθηκε τότε να είχαμε φτιάξει ένα RPG όχι σαν Goblins on board, μαζί με άλλους 4. Αναφερόμαστε στο Gun Tale. Το οποίο προχώρησε το 2006 για τις ψήσεις στα λαμπυρίσματα. Το είχαμε φτιάξει, το παίζαμε σαν παρέα, το είδε ο εκδότης, ο Φώτης ο Αγώνας και μας ζήτησε να το εκδώσουμε. Εκεί μπήκε το μικρό βιβλιάδες, μπορεί αυτό να γίνει και επαγγελματικά και είπαμε θα αρχίσουμε να σχεδιάζουμε παιχνίδια. Στην αρχή νομίζαμε και εμείς ότι θα είναι πολύ εύκολο, θα σχεδιάζουμε ένα παιχνίδι που δούμε σαν αγκιότι και θα γίνουμε πλούσιοι. Αλλά στην πορεία είδαμε ότι δεν είναι καθόλου έτσι απλά τα πράγματα, θέλει πολύ εκκουμονή, πολύ συνέπεια. Και μιλάμε τώρα για μια εποχή που δεν υπήρχαν ούτε βιβλία για το game design γύρω από την τραπέζια παιχνίδι και τα role-play games. Οπότε χρειάστηκε να καλύψει την τροφό πολλές φορές. Και μάλιστα στην Ελλάδα. Ναι. Αυτό που μας κράτησε είναι ότι αγαπάμε πάρα πολύ αυτικά. Δηλαδή το κάναμε μία φορά, είδαμε ότι μπορεί ίσως να γίνει επάγγελμα και είπαμε θα το κάνουμε μέχρι να αποτύχουμε και αν δεν πετύχουμε δεν κλαίνω ούτε ένα λεπτό από αυτό γιατί κάνουμε κάτι που αγαπάμε. Αυτό σε κρατάει από πίσω. Δεν σταματάς. Τότε δεν σταματάς. Περισσότερο να σταματήσεις και το έχουμε αποτύχει ότι αργούμαστε. Μια που αναφέρατε το τόλμημα για να το πάτε, να ξεκινήσετε από την Ελλάδα, από την ελληνική αγορά, την σύγκριση με τη διεθνή σκηνή, δεδομένου ότι έχετε συνεχή παρουσία εδώ και πάρα πολλά χρόνια στη διεθνή έκθεση στο Essen. Για το επιτραπέζιο παιχνίδι, γενικά το επιτραπέζιο παιχνίδι η αγορά του μεγαλώνει τον χρόνο, όχι μόνο στο Ευρώ και στην Ελλάδα. Έχουμε πλέον πολλές δικαιοδίες, υποτιτές εδώ στην Ελλάδα, πάρα πολλοί designer, συγκριτικά τώρα με όταν ξεκινούσαμε εμείς. Τώρα έχουμε το ΔΟΣΕΔΕ που είναι εκπρογραμμένη νοφή στην Ελλάδα. Το Σύλλογο Ελλήνων Δημιουργών Επιτραπέζιων Παιχνιδιών που ιδρύθηκε πέρσι, που φέρνει τους σχεδιαστές κοντά πρώτα απ' όλα να γνωριστούν μεταξύ των που αλλάζουν πληροφορίες και κάνει και πιο εύκολο και τη μεταφορά πληροφοριών. Να μην χρειαστεί αυτά δεν να ξαναδεί τον τροχό από την αρχή. Έχουν περάσει ό,τι έχουν περάσει και επειδή είναι ένας δραματικός τομέας που παίζεται στην Ευρώπη,
μοιραζόμαστε πληροφορία πολύ εύκολα, οπότε δεν είναι, όλοι να γνωρίζουμε. Δεν έχουμε να χάσουμε το, μόνο κερδίζουμε. Δεν είναι σήμερα το Game Chain όπως ήταν κάποτε. Παλιά κάποιος που έμενε στην Ελλάδα δεν ήταν δεχτές μεγάλοι που έμενε στη Γερμανία. Επειδή ρώτησε τις γόλες πώς θα σπινεί εδώ σχέση με το εξωτερικό. Παραμένει, αλλά μικρότερη. Ναι. Από το 10 και μετά έχουν αρχίσει να εμφανίζονται αρκετές εταιρείες στο τραπέζι του παιχνίδι, όπως και Artibia Games, Prolab, ακόμα και εγχώριες όπως ο Δεσίλας που ήθελε ένα άλλο ήθος παλαιότερα, άρχισε να βγαίνει στο εξωτερικό, να κάνει παιχνίδια πιο κουμπιστικά, δηλαδή και όχι μόνο παιδικό, το οποίο άρχισε να δίνει ευκαιρίες. Έχει το διαγωνιζόταν και τραπέζιο για Έλληνες σχεδιαστές που έκανε πάρα πολλούς ανθρώπους να βγουν στο τρυπάκι. Δεν σχεδιάσαμε πίθυνοι να συμμετέχουν εκεί και έχουν και πολύ καλά παιχνίδια και πολύ καλοί σχεδιαστές εν τέλει. Πάντα δεν υπήρχε διαγωνισμός, πολλά μην σκεφτόταν ποτέ να κάνει το βήμα. Οι ευκαιρίες που υπάρχουν σήμερα στη χώρα μας σχέση και παλιά είναι ανεβασμένες και αυτό είναι. Σε σχέση με το εξωτερικό πάλι είναι μεγάλες εταιρείες στο εξωτερικό από αυτή τη παγκόσμια αγορά και η προσβασιμότητα πάει και η προσωπική επαφή πάντα μετράει. Γιατί σε ένα χώρο που δεν είναι strictly business και η προσωπική επαφή έχει αξία, είναι strictly business και είναι μια αγορά τα τραπέζια και τα RPG πολλών εγχειρίδιο παγκοσμίως, αλλά δεν εμπορευόμαστε παιχνίδια. Οπότε η διάθεση είναι λίγο διαφορετική. Δεν μας είμαστε χωρίς γραμμά. Έτσι. Εμείς για να κάνουμε 10 ραντεβού στο εξωτερικό με μεγάλες εταιρείες πρέπει να σκεφτούμε να πάμε στο ΕΣΑ να καλύψουμε ένα σωρό έξοδα, αεροπορικά, διαμονές κτλ. Κάποιος που πάει στη Γερμανία έχει τουλάχιστον 10-15 εκθέσεις που με 2 ώρες οδήγημα φτάνει και έχει πρόσβαση. Δεν έχουμε ακόμα δρόμο, αλλά προς το παρόν όλες οι κινήσεις που γίνονται είναι και σε καλό επίπεδο και ποιοτικά αλλά και ανεβαίνουν. Δηλαδή είναι πολύ πιο εύκολα από ό,τι παλιά. Και αυτό είναι Υπάρχουν εργαλεία λοιπόν που δίνουν την προσβασιμότητα, αλλά αυτό ταυτόχρονα έχει καταστήσει πολύ μεγαλύτερη τη δεξαμενή, τον ανταγωνισμό και πιο δύσκολο το να ξεχωρίσεις in the long run και μακροπρόθεσμα. ισχύει ενδεχομένως, αλλά εμείς. Ναι. Εγώ νομίζω ότι δεν έχουμε αρκετά δεδομένα για αυτό. Και εδώ Κοίτα, ο ανταγωνισμός πάντα είναι τεράστιος. Ναι. Είναι τόσο μεγάλος που για μας που κάνετε είναι το ανταγωνισμού. Ναι. Και ναι, ακριβώς, δηλαδή δεν είναι ανταγωνιστής μας κάποιος που είναι εδώ στην Ελλάδα και σε κάτι άλλο. Κάποιος. Σύμμαχός μας είναι. Ο ανταγωνιστής μας δεν είναι σε καμία περίπτωση. Ναι. Ούτε στο εξωτερικό. Δηλαδή, όταν βρισκόμαστε. Ναι. Ο ανταγωνισμός είναι μεγάλος. Η προσφορά που έχουν οι εταιρείες για καινούργια παιχνίδια είναι πάρα πολλά. Δηλαδή. Μα βρίσκανε πάρα πολλές σχεδιότητες. Ναι, έχουν μεγαλώσει. Ούτε και πολύ περισσότερο. Είναι εύκολο. Δηλαδή, κάποιος που δεν είναι επαγγελματίας σχεδιάζει ένα παιχνίδι και μπορεί να αγγιθεί το παιχνίδι. Κάποιος που είναι επαγγελματίας ανταγωνίζεται και εκπομπίστες και επαγγελματίες και όλα. Παρ' όλα αυτά υπάρχει πάρα πολύ καλή σχέση στο κέντρο ιδρύς για ανταλλαγή πληροφοριών και να τραβάμε μπροστά. Και εμείς στην Ελλάδα, για μας νομίζω μόνο έχουμε να κερδίσουμε να συνεργαστούμε ώστε μια ελληνική ταυτότητα γύρω από τα τραπέζια από το και τα RPG. Και στους δύο χώρους, τόσο στα board και στα RPG, γίνονται πολύ αξιολογικούς προσπάθειες από πολύ κόσμο. Αυτό είναι ωραίο. Μιλήσαμε στα πετακτά για το Guntail. Για πείτε μας λοιπόν και για τα υπόλοιπα στολίδια που έχει βγάλει διαχρονικά η Goblins on Board και για τις τελευταίες σας δημιουργίες. Ας πούμε για παράδειγμα 27th Passenger A Hand on Rails. Αυτό είναι το δεύτερο. Το δεύτερο. Η Dark Dakes. Το πρώτο παιχνίδι ήταν η Dirk City. Αυτά είναι τα πρώτα μας βήματα, το πρώτο Kenny. A baby step. Πήραμε καλά πράγματα από αυτά, μεγαλώσαμε σαν designers, ακούστηκαν λίγο και έχουν πλάκα. Είμαστε ευγνώμονες και για αυτά τα 3 παιχνίδια, γιατί μας βάλαν στο χάρτη και μας έδωσαν την ευκαιρία να εξελιχθούμε σαν σχεδιαστές. Κάτι που δεν έχει ολοκληρωθεί προφανώς, είμαστε ακόμα στο παιχνίδι. Αφήσουμε τελευταία την πιο πρόσφατη δημιουργία, πάμε στο Captain Pepe. Το Captain Pepe είναι ένα οικογενειακό παιχνίδι, αν είναι legacy game. Δεν κυκλοφορούν πολλά legacy game οικογενειακά. Και σίγουρα αυτά που κυκλοφορούν
δεν είναι τόσο κοντά όσο ένα για μεγαλύτερες ηλικίες. Κάναμε μια προσπάθεια εδώ με τη Χάμπα. Ήταν η πρώτη μας συνεργασία με μια μεγάλη εταιρεία γερμανική του φόρτου παιχνιδιού. Τρομερή εμπειρία και είχε πλάκα. Το επόμενο παιχνίδι που προφόρησε πέρσι ήταν το Norseman από τη Skelly Games, κατά βάση στη γερμανική αγορά, που είναι ένα βαρύ Eurogame με push your luck στοιχεία, με worker placement, και αν και ασχολείται με τους Vikings δεν έχει μάχες και τεστοδογούς, ασχολείται με ιστορικά με την εξάπλωσή τους στον μισό αιώνα, το Vikings, στο εμπόριο και τις άλλες πτυχές των Βόρειων, ας πούμε. Και τον οποίο είναι το παιχνίδι που δουλεύουμε τώρα, το οποίο ευελπιστούμε να είναι το πρώτο μας παιχνίδι που θα εκδώσουμε. Και φυσικά τον Οκτώβρη και έχουμε μια ακόμα καλή συνεργασία με το Greenwood, λέγεται, με τη Feuerland, που είναι μια γερμανική εταιρεία πολύ δυνατή στον χώρο των πιο βαριών Euro παιχνιδιών, και αναμένουμε με αγωνία να δούμε πώς θα πάει. Αντίστοιχη, ποια πιστεύετε, σε αντίστοιχη ερώτηση που κάνω και σε άλλους σχεδιαστές, πιο συγκεκριμένα για σχεδιαστές board games, ποια είναι τα στοιχεία που κάνουν ένα καλό board game? Εγώ board game. Να διασκεδαστικό. Αν κάτι είναι διασκεδαστικό, είναι καλό πρώτο. Να είναι στημένο για το κοινό του, πολύ σημαντικό. Δεν υπάρχει παιχνίδι για όλους. Οπότε είναι σημαντικό σε αυτούς ο οποίος επιφύλεται να είναι όντως παιχνίδι για αυτούς, για να δημιουργεί ωραίες εμπειρίες στο τραπέζι και ο κόσμος που κάθεται και το παίζει να περνάει καλά και να το φραγιστεί. Λοιπόν, εμείς να ευχηθούμε τα καλύτερα και ισανότερα για την Goblins on Board. Να είσαι καλά, και εσύ με το εγχείρημά σου, ό,τι καλύτερο. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ.